Κυριάκος Τικότας, θα του καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ και πάλι. Ο στράτηγος Ιωάννης Παπουτσάκης, διοικητής Δευτέρας Μηχανοκίνητης Πελατείας Πεζικού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Αξία του Συνιανός Βαβρόπουλος, επιτελές του γάμου σώματος αυτού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Αξιάρχος Πελίδος Φιλονάρεκης, διοικητής Αξιαρχίας Γαβιβάτου. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Αξιάρχος Βασίλης Παπαδόπουλος, διοικητής οικονομικός της πρώτης αερομεταφερόμενης Αξιαρχίας. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Αξιάρχος Αναστάσης Βασιλείου, διοικητής Ενάτης Οικονομικής Αξιαρχίας. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Ταξίαρχος Αθανάσιος Τζίκας, διοικητής 24ης Τεθωρακισμένης Αξιαρχίας. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Ταξίαρχος Γεώργιος Λιάμπας, διοικητής 10ης Μηχανοκινημένης Ταξιαρχίας. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Ταξίαρχος Βασίλειος Κολιός, διοικητής 8ης Μηχανοκινημένης Ταξιαρχίας. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Ταξίαρχος Παναγιώτης Κεραμετάς, διοικητής 34ης Μηχανοκινημένης Ταξιαρχίας. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Συνταγματάρχης Νικολάη Κρυμανέλος, διοικητής τακτικής διοίκησης 33ου Συντάγματος Πεζικού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Συνταγματάρχης Δημήτριος Τιμιάδης, διοικητής Απαγράδου Γ' Σώματος Στρατού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Συνταγματάρχης Γρηγόριος Ταραμονής, διευθυντής Β' Κλάδου Γ' Σώματος Στρατού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Συνταγματάρχης Αστέριος Παντζαρδίδης, διοικητής επιστρατεύσεως Γ' Σώματος Στρατού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Συνταγματάρχης Πυροβολικού Καμπούνης Πασχάλης, διοικητής Πυροβολικού Γ' Σώματος Στρατού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Συνταγματάρχης Μηχανικού Αγοραστάκης Γεώργης, υποδιοικητής Αξιαρχίας Μηχανικού Γ' Σώματος Στρατού. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ.